Γιατί είναι δωρεάν διασκέδαση, ρε παιδιά? Γιατί βλέπω τι γίνεται στον κόσμο. Γιατί εδώ δεν φτάνουν οι εφημερίδες. Γιατί με έμαθα να μαγειρεύω. Γιατί μ' αρέσουν τα λιοντάρια. Γιατί στο νοσοκομείο με έκανε να ξεχνιέμαι. Για το νησί. Για το Mayday. Για το πρώτο αντιδελτίο. Για τον Ακάλυπτο. Για την Ελένη. Για τον Γιώργο. Για την Έλλη. Για αυτό τον τύπο που τα λέει χύμα και τσουβαλάτα. Απόλαυση. Γεια σας. Είμαι ο Batman. Ακούνα το κορμί σου, χόρεψε τζουτζούκα μου κι εγώ είμαι μαζί σου. Ρίξτε τσιφτετέλια, ακούνα το κορμί σου, χόρεψε τζουτζούκα μου κι εγώ είμαι μαζί σου. Σας παρακαλώ, είμαι ξεφυγημένη από τον πόνι. Πριν από λίγο πετάχτηκα στο νεκροταφείο. Πέθανε ο Μπαρμπαγιάννης ο Κανατάς. Γι' αυτό σας λέω φύγετε με και λυπηθείτε με. Δεν μπορώ να σ' αφήκω. Σε θέλω. Ορίστε. Ό,τι λέω. Τηλεόραση βλέπετε? Είσαι τρελός? Με τόσα ζητήματα που έχουμε εδώ. Μελετάω τα συμβόλαια. Άκου να δεις, κοπέλα μου, εδώ είναι στρατός. Έχει κάτι που το μυαλό μου παίρνει και πώς να αντισταθώ δεν ξέρω. Έχει κάτι που η αμαρτία μοιάζει με κάτι θεϊκό και θέλω ό,τι μέσα μου συμβαίνει με την ανάσα μου κομμένη. Άλλο δεν θα αναλύσω. 大体お前は何者なんだ? Ο Χαλί πρωτοφεύγει και Παναπόλος. Δεν μπορείς να με φτάσεις, δεν μπορείς να με πιάσεις. Άλλο επίπεδο είμαι και εσύ πιο χαμηλά. Δεν μπορείς να με φτάσεις. Ο Πλάτωνας ο σκύλος μου, ο πιο καλός ο φίλος μου. Έρχεται πρωί πρωί και με ξυπνάει, μου φέρνει το